Στο παρακάτω άρθρο, θα μάθετε πως μπορείτε να κάνετε μόνοι σας τον καθαρισμό του παχαίου εντέρου στο σπίτι σας ώστε να αρχίσετε να απολαμβάνετε μια πιο υγιή ζωή. Ακολουθώντας μια καλή φυσική θεραπεία μπορείτε να αποτοξινώσετε το παχύ έντερο, απελευθερώνοντας όλες τις βλαβερές ουσίες που έχουν συσσωρευτεί σε αυτό το σημείο, οι οποίες μπορεί να εξασθενήσουν τον οργανισμό σας. Τι πρέπει να γνωρίζουμε για τον καθαρισμό του παχαίου εντέρου? Οι επαγγελματίες της εναλλακτικής ιατρικής πιστεύουν ότι είναι σημαντικό να κάνουμε ανά διαστήματα καθαρισμό του παχαίου εντέρου για να αποβάλουμε τοξίνες και άλλες μολυσματικές ουσίες που συσσωρεύονται σε αυτό το όργανο. Αυτές οι βλαβερές ουσίες μπορεί να προκαλέσουν ασθένειες και γενικά κακή υγεία. Μπορεί να μην αρκεί η εκένωση του παχαίου εντέρου κατά τη διάρκεια των εντερικών κινήσεων. Όταν για παράδειγμα είστε δυσκύλοι, το παχύ έντερο δεν εκενώνεται σωστά και συνήθως παραμένουν ανεπιθύμητες ουσίες. Τα καλά νέα είναι ότι υπάρχουν φυσικές και σπιτικές συνταγές με τις οποίες μπορούμε να αποβάλουμε αυτά τα βλαβερά υπολείμματα από το παχύ μας έντερο ώστε να απολαύσουμε μια πιο υγιή ζωή. Στην ουσία θα προσπαθήσετε να αυξήσετε τον αριθμό των εντερικών σας κινήσεων αλλά με ένα συνειδητό τρόπο. Θα πρέπει να καθαρίζετε το παχύ έντερο τουλάχιστον 2 φορές το χρόνο. Θα σας βοηθήσει να αισθάνεστε λιγότερο βάρος και να είστε πιο δραστήριοι. Χωρίς αυτές τις ανεπιθύμητες ουσίες, το έντερό σας θα μπορεί να απορροφά περισσότερα θρεπτικά συστατικά και να αποβάλει περισσότερα απόβλητα από το σώμα σας. Η σύγχρονη διατροφή είναι γεμάτη με βλαβερά συστατικά, πρόσθετα και συντηρητικά που συσσωρεύονται στο σώμα, ειδικά στο έντερο, στα νεφρά, στο σηκώτη και στο παχύ έντερο. Αυτό το λόγο είναι σημαντικός ο καθαρισμός του παχαίου εντέρου. Να θυμάστε ότι όταν τον ολοκληρώσετε για 3η φορά θα έχετε ακόμη πιο εμφανή αποτελέσματα αλλά θα αισθάνεστε πολύ καλύτερα και μετά τον πρώτο καθαρισμό που θα κάνετε. Όταν είστε έτοιμοι να κάνετε καθαρισμό του παχαίου εντέρου θα πρέπει να δώσετε ιδιαίτερη προσοχή στις τροφές που θα καταναλώνετε. Να αποφεύγετε τροφές που περιέχουν γαλακτοκομικά και τροφές που ερεθίζουν το πεπτικό σύστημα και μην καταναλώνετε πολλές πρωτεΐνες. Η καλύτερη διατροφή περιλαμβάνει πολλά λαχανικά, φρούτα και φυτικές ίνες και μην σταματάτε να πίνετε νερό. Εφόσον ολοκληρώσετε τον καθαρισμό είναι σημαντικό να ανακτήσετε τα φυσικά βακτήρια του παχαίου εντέρου καθώς τα περισσότερα από αυτά θα αφαιρεθούν κατά τη διαδικασία του καθαρισμού. Να τρώτε απλό γιαούρτι ή να λαμβάνετε συμπληρώματα που περιέχουν δραστικές καλλιέργειες ή μαγιά. Μπορείτε επίσης να δοκιμάσετε το λάχανο τουρσί. Το λάχανο περιέχει γλουταμίνη που επιταχύνει την αναγέννηση των κυττάρων στο πεπτικό σύστημα. Άλλη μια καλή ιδέα είναι να κάνετε μασάζ που βοηθά στην απελευθέρωση των τοξινών που βρίσκονται στα ούρα. Συνιστάται η λεμφική παροχέτευση. Μπορείτε να εκτελείτε μια άσκηση ρουτίνας γνωστή ως MAKAHO η οποία περιλαμβάνει μια σειρά από διατάσεις που θα βοηθήσουν το παχύ έντερο να βελτιώσει τη ροή ενέργειας. Σε περίπτωση που κάνετε καθαρισμό του παχαίου εντέρου θα πρέπει να μείνετε στο σπίτι όλη μέρα και την επόμενη. Ο καθαρισμός είναι ιδανικός για το Σαββατοκύριακο. Προσπαθήστε να μην κινείστε πολύ και μην βγαίνετε έξω. Σπουδή και χυμή για τον καθαρισμό του παχαίου εντέρου. Όπως προαναφέραμε, το παχύ έντερο είναι ένα πολύ σημαντικό μέρος του σώματός μας, το οποίο απορροφά θρεπτικά συστατικά και βιταμίνες και αποβάλλει περιττές ουσίες. Αν το παχύ έντερο έχει τοξίνες, βλαβερές ουσίες και λίπη θα γίνει λιθαργικό και στο τέλος θα υποκύψει στην κόπωση και στην ασθένεια. Για να καθαρίσουμε φυσικά το παχύ έντερο μπορούμε να φτιάξουμε μερικούς σπιτικούς χυμούς και σμούδις. Πράσινος χυμός με αλοή, γούρι και μήλο. Αυτός ο χυμός είναι πολύ γευστικός και βοηθά στην αποτοξίνωση του παχαίου εντέρου. Τα συστατικά που περιέχει είναι όλα τονωτικά και η αποτελεσματικότητά τους είναι εγγυημένη.
Θα βελτιωθεί το πεπτικό σας σύστημα και σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα θα παρατηρήσετε ότι θα σταματήσετε να φαίνεστε τόσο πρισμένοι. Θα χρειαστείτε μια φέτα ανανά, μισό αγγούρι με τη φλούδα του, ένα μικρό, κατά προτίμηση πράσινο, μήλο, ζελέ από αλόι βέρα και ένα πορτοκάλι. Κόβετε το αγγούρι στη μέση και προσθέτετε όλα τα υλικά σε ένα μπλέντερ μαζί με το χυμό από ένα πορτοκάλι. Μπορείτε να προσθέσετε μια κούπα νερό αν θέλετε να αραιώσετε το ρόφημα. Πίνετε 2 φορές την ημέρα, μια δόση το πρωί με άδειο στομάχι και μια το απόγευμα για 7 ημέρες συνεχόμενα. Προσοχή, όπως σας ενημερώνει και η Mayo Clinic, η καθημερινή χρήση μεγάλης ποσότητας αλόι βέρα μπορεί να προκαλέσει πρόβλημα στα νεφρά. Χυμούς με πιπερόριζα. Αυτή είναι μια από τις πιο εύκολες συνταγές για τον καθαρισμό του παχαίου ενδέρου. Είναι εξαιρετικά αποτελεσματικό στην άμεση και ήπια αποβολή τοξινών. Η πιπερόριζα έχει αντιφλεγμονώδη δράση και βελτιώνει την πέψη. Το μόνο που χρειάζεστε είναι μια πιπερόριζα, την οποία έχετε πλύνει και ξεφλουδίσει και ένα ποτήρι νερό. Ψιλοκόβετε την πιπερόριζα και την τοποθετείτε στο μπλέντερ μαζί με το νερό. Εφόσον λιώσει καλά, στραγγίζετε το υγρό. Πίνετε το χυμό με άδειο στομάχι και μπορείτε να τον γλυκάνετε με λίγο μέλι, αν θέλετε. Αποτελεί επίσης έναν εξαιρετικό τρόπο για να αντιμετωπίσετε την αυτεία, την καουρά, τη γαστροϊσοφαγική παλινδρόμηση και άλλα πεπτική προβλήματα πέρα από τον καθαρισμό του παχαίου ενδέρου όπως αναφέρει και ο Dr. Veit. Κόκκινος χυμός για τον καθαρισμό του παχαίου ενδέρου. Αυτός ο χυμός θα καταπραίνει το παχύ έντερο ενώ παράλληλα θα εξαλείψει τις τοξίνες. Είναι δροσερός με διουρητικές και αντιοξυδοτικές ιδιότητες. Θα χρειαστείτε 6 φράουλες, μια φέτα από φρέσκο ανανά και μια κουταλιά της σούπας φρέσκο μαϊντανό. Τα αναμειγνύετε όλα μαζί και πίνετε το χυμό μια φορά την ημέρα πριν το πρωινό γεύμα για μια εβδομάδα. Χυμός λεμονιού. Το λεμόνι έχει γενικά πολλές αποτοξινωτικές ιδιότητες. Αν θέλετε να το χρησιμοποιήσετε για τον καθαρισμό του παχαίου ενδέρου απλά στύψτε ένα λεμόνι και ανακατέψτε το χυμό του με μισό ποτήρι ζεστό νερό. Το πίνετε λίγο πριν κοιμηθείτε το βράδυ. Να είστε πάντοτε προσεκτικοί όταν κάνετε καθαρισμό του παχαίου ενδέρου καθώς μπορεί να υπάρξουν παρενέργειες όπως ναυτία, ζαλάδα και πρόβλημα στα νεφρά.